Είσαι χαρούμενη, Αντρία μου. Λα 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 λα. Ωραία. Είμαι η Στάλο Ψαρίδου. Είμαι ειδική εκπαιδευτικός. Έχω 23 χρόνια υπηρεσία στον τομέα της ειδικής αγωγής. Και είμαι μία από τις τυχερές μητέρες. Έχω την τιμή να έχω και παιδί με αναπηρία, η Άντρια μου που είναι δίπλα μου, και έχω ακόμα έναν κοριτσάκι, και πραγματικά έχει αλλάξει τη ζωή μας με την Άντρια ο έρχομος της Ραφαήλιας μου. Είναι 10 χρονών, είναι τετάρτη τάξη δημοτικού σχολείου, με βοηθά πάρα πολύ, με την Άντρια μας, την υπεραγαπά, και σε γενικές γραμμές είναι τα κορίτσια μου, είναι όλη μου η ζωή. Αυτές με κρατούν στη ζωή και παλεύω δυναμικά, στην καθημερινότητα, στα προβλήματα της καθημερινότητας. Φέρνω στον κόσμο την Άντρια μου, 24/5 του 2000. Και όταν είχε γεννηθεί, τους λέω, το παιδί μου θα έχει κάποιον είδος αναπηρίας. Εντάξει, ήταν βρέφος, δεν έκλαιγε, δεν ξυπνούσε να φάει, ήταν πολύ διαφορετικό από τα άλλα βρέφη στην κλινική. Και λέω, δεν γίνεται, λέω, τα άλλα τα βρέφη, να ξυπνάνε, να κλαίνε, να θέλουν φαγητό, οι άντρες μας ήταν έτσι έναν οθρό, υποτονικό βρέφος. Στην πορεία, η παιδίατρος μας ήταν και συγγενής μας, το είχε καταλάβει η κοπέλα και αρχίσαν οι έρευνες και εντοπίσαμε ότι υπήρχε και εγκεφαλική ατροφία, ψυχοκινητική καθυστέρηση με επιληψία. Γιατί άρχισαν και οι κρίσεις της, άρχισαν να κάνει επιληψίες εν όσον από 5 μηνών. Εγώ το δέχτηκα, αλήθεια, το δέχτηκα πάρα πολύ. Σας είπα ότι είχα και διέστηση έτσι ότι θα έφερνα στον κόσμο. Απλά εκείνο που δεν ήξερα το πώς θα εξελισσόταν. Το πώς εξελισσόταν καθαρά για θέματα υγείας. Αυτά με ανησυχούσαν μόνο. Όχι το πώς κινητικά, πώς θα ήταν, η ζωή μας πώς άλλασε. Λέω, θα το παλέψω δυνατά. Γιατί η Άντρια μας, ενώ όσον ήταν σε ηλικία μέχρι να πω 8 χρονών, ήταν ευάλωτη, αρρωστούσε συνεχώς, μπαίναμε, βγαίναμε στο μακάριο, το νοσοκομείο. Δηλαδή συνεχώς πάθαινε πνευμονίες. Εν τω μεταξύ μας παρακολουθούσε και η γενετίστρια στο μακάριο, γιατί σίγουρα είναι κάποιο σύνδρομο η Άντρια μας. Τώρα, το ποιο σύνδρομο, αρχίσαν οι διερευνήσεις για να εντοπίσουν, γενετικό σύνδρομο σίγουρα, για να εντοπίσουν ποιο σύνδρομο. Μας στείλανε στον Great Ormoster στο Λονδίνο, γίνανε έρευνες, τίποτα, δεν εντοπίστηκε το συγκεκριμένο σύνδρομο. Απλά μου είπανε θα κάνουμε, η επιστήμη εξελίσσεται, συνεχώς θα γίνονται έρευνες, γιατί είχαν πάρει δείγματα DNA από εμάς, από το παιδί, και γίνονταν έρευνες συνεχώς. Εν τω μεταξύ εκεί, όταν είχαμε πάει σε ηλικία, αν ήταν 2 χρονών, είχαν εντοπίσει, ο λόγος παρωστούσε συνεχώς, ότι πάθαινε ροφήσεις στους πνεύμονες. Κάναμε κάποιες εξειδικευμένες εξετάσεις και έδειχνε ότι τα υγρά που έπαιρνε από το στόμα πήγαινε στους πνεύμονες και πάθαινε πνευμονίες. Αυτό ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο, με ρίσκο τη ζωή της. Δηλαδή κάποια στιγμή μπορούσε να το χάσουμε το μωρό μας και μας βάλανε γαστρικό σωληνάκι για να παίρνει τα υγρά από εκεί. Μέχρι να το δεχτεί, πολύ δύσκολο ο οργανισμός της. Όταν ήρθαμε στην Κύπρο, το είχαμε αφήσει για ένα χρόνο περίπου. Στην πορεία, όταν είχαμε βάλει το γαστρικό το σωληνάκι, είχαμε κάνει επανεξέταση στον πνευμονολόγο και είδαμε ότι όλα ήταν μια χαρά. Τελικά το είχε ξεπεράσει. Τα υγρά πηγαίνανε κανονικά. Δεν πηγαίνανε στους πνεύμονες, στο στομάχι. Και μου λέει ο πνευμονολόγος, άκου να δεις, θα το ρισκάρουμε, θα το βγάλουμε. Αν δούμε ότι στην πορεία ξαναγίνεται, θα πάμε πλέον στη γαστροστομία, μου λέει, γιατί δεν μπορεί να το έχει φόρου ζωή στο σωληνάκι. Ωραία, λέω και εγώ, εντάξει, δεν είναι το πρώτο παιδί, θα μάθουμε με τη γαστροστομία. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, δεν χρειάστηκε ούτε γαστροστομία. Η Άντρια μας άρχισε να δυναμώνει, άρχισε να τρώει πιο καλά και άρχισε να τρώει πιο πολλές τροφές, γιατί δεν έπαιρνε ούτε τις κατάλληλες βιταμίνες για να είναι και ο οργανισμός της δυνατός. Και έτσι
αρχίσαμε να ξεπερνούμε σιγά σιγά τα θέματα υγείας. Αποφασίσουμε με τον πρώην σύζυγό μου να φέρουμε στον κόσμο ένα δεύτερο παιδάκι, το Χρήστο μας, το 2005. Όλα πήγαιναν καλά, οι ενδείξεις εγκυμοσύνης, κάναμε κάποιες έρευνες οι οποίες φυσικά μου λέγανε πάντα γιατροί, έχετε ρίσκο γιατί δεν διαγνώστηκε το σύνδρομο, δεν ξέρουμε, πάντα υπάρχει το ρίσκο, λέω εντάξει, αν ο Θεός θέλει να μου στείλει ένα άλλο παιδί με αναπηρία, θα το δεχτούμε. Εμείς θέλαμε άλλο παιδάκι, εγκυμοσύνη όλα καλά, όταν γέννησα η όψη του, οι ενδείξεις φαίνονταν ότι ήταν ένα φυσιολογικό αγοράκι. Και όλοι μας λέγανε, πραγματικά και εγώ τον έβλεπα, ήταν ένα βρέφος, ζωντανό, δεν ήταν υποτονική, είχε μια πολύ διαφορετική εικόνα από την άντρια μας. Όταν αρχίσαμε, ήρθαμε στο σπίτι, 3 μηνών, μου είχε κάνει ένα επεισόδιο σπασμών, επιληψίας. Μετά από κανένα μήνα μου ξανακάνει άλλο επεισόδιο. Μπα, λέω, αποκλείεται, κάτι συμβαίνει. Και η εικόνα του, η κλινική του εικόνα έδειχνε ότι ήταν φυσιολογικό βρέφος. Αναπτυσσότανε και η βλεμματική του επαφή, η τομή εξέλιξης του σαν βρέφος, όπως ξέρουμε, όλα φυσιολογικά. 5 μηνών, πάμε στο Μακάριο νοσοκομείο, πάμε στη νευρολόγο μας, στην παιδονευρολόγο μας. Τον εξέτασε, μου λέει, ναι, βλέπω ότι κάτι δεν πάει καλά, καλύτερα να κάνουμε έρευνες. Κάναμε εγκεφαλογραφήματα, κάναμε όλες τις εξετάσεις, κάναμε MRI και εντοπίστηκε ακριβώς το ίδιο πρόβλημα με την άντρια, ατροφία εγκεφάλου, ψυχοκινητική καθυστέρηση. Απλά η ατροφία στον εγκέφαλο ήταν σε σημείο το οποίο επηρεαζόταν αρνητικά στις επιληψίες. Γι' αυτό άρχιζε να κάνει πιο συχνά επιληψίες. Μείναμε στο νοσοκομείο για αρκετό χρονικό διάστημα. Μεταξύ εντοπίστηκε, εκτός του ότι είχε την ατροφία εγκεφάλου, είχε υγρό στον εγκέφαλο. Πήγαμε στο, τελικά μας στείλανε στο παιδόν Αγία Σοφίας, τον βάλανε άρον-άρον τον Χρήστο μας για επέμβαση, του βάλανε βαλβίδα. Από τότε που είχαμε πάει, άρχισε να κάνει καθημερινές κρίσεις επιληψίας. Δεν πήγαινε καλά. Και ήταν πολύ πιο σοβαρά από την άντρια μας. Και μας λένε, ναι, δεν έχει αρκετές ελπίδες για να ζήσει. Στην πορεία ήρθαμε πίσω στο σπίτι. Την επομένη, θυμάμαι, ήρθαμε βράδυ. Την επομένη μπήκαμε στο νοσοκομείο στην εντατική. Είχαμε έρθει, νομίζω, πίσω Μάρτιο, όχι Απρίλιο, και 25 του Μάη ξεκουράστηκε, λυτρώθηκε ο Χρήστος μας. Και να σας πω την αλήθεια, πραγματικά είναι αυτό που λες ότι καλύτερα που ξεκουράστηκε, γιατί η ζωή του θα ήταν μία κόλαση. Ήτανε, κάνε συνεχώς επιληψίες, υπόφερε, 15 μηνών ξεκουράστηκε. Δηλαδή αν ζούσε, θα ζούσε με μηχάνημα, με υποστήριξη και δεν γνωρίζαμε το πόσο θα άντεχε η καρδούλα του. Είναι εκεί που πέφτεις και λες πόσα. Όμως έπρεπε να στηριχτούμε στα πόδια μας, γιατί είχα αυτόν τον άγγελο, έπρεπε να βρω δύναμη. Αυτόν τον άγγελο να τον μεγαλώσω και μου έδινε δύναμη γιατί η άντρια μας εξελισσότανε πάρα πολύ καλά. Την έβλεπες ότι μεγάλωνε, εξελισσόταν και κινητικά και ήταν ένα κοριτσάκι χαρούμενο έτσι όπως το βλέπετε. Και λέω, τι θα πέσω, εντάξει. Έκλαψα, είπα γιατί Θεέ μου, αλλά στάθηκα στα πόδια μου. Στην πορεία έφερα στον κόσμο την μικρή μου Ραφαηλίτσα, η οποία είναι η ζωή μου όλη, είναι το καμάρι μου. Είναι ένα παιδί χαρισματικό, με ακέραιο χαρακτήρα, με αρχές, με ιδανικά, ευαίσθητη. Πολλές φορές της λέω δεν πρέπει να είσαι και τόσο ευαίσθητη σε αυτόν τον κόσμο, αλλά ξέρουμε ότι
όταν μεγαλώνεις σε έναν περιβάλλον το οποίο εγώ πιστεύω πραγματικά ότι επηρεάζει όταν μεγαλώνεις σε περιβάλλον με αδερφάκι με πολλαπλές αναπηρίες, βλέπουν πολύ διαφορετικά τη ζωή και τις αξίες της ζωής. Δεν λέω ότι και τα άλλα παιδιά, έχει παιδιά πραγματικά που είναι χαρισματικά, ευαίσθητα, που δεν μεγαλώνουν με κάποιον άτομο με αναπηρία. Αλλά η Ραφαηλίτσα μας πραγματικά είναι τόσο όρημη, με βοηθάει και συναισθηματικά, μπορώ να πω, με στηρίζει, μου δίνει δύναμη. Είναι η κόρη μου, είναι η φίλη μου, πάμε παντού μαζί. Παίρνουμε και την άντρια μας. Δεν ανέχεται να πληγώσει κανένας την αδερφή της. Και πολλές φορές έτυχε να παρέμβει και να εξηγήσει σε κάποια παιδάκια για την περίπτωση της αδερφής της. Στην τάξη της στο σχολείο. Με έχει καλέσει, έχει μιλήσει στη δασκάλα της και με έχει καλέσει η δασκάλα της να μιλήσω για τα παιδιά με αναπηρία. Μας έδωσαν έτσι στο σπίτι μια ζωντάνια, χαράν. Γέμισε το σπίτι μας από φωνές χαράς, όχι αρνητικές φωνές. Εκείνο που έχω να πω έτσι πολύ σημαντικό για τους νέους γονείς που φέρνουν στον κόσμο ένα παιδί με αναπηρία είναι η αποδοχή. Είναι το α και το ω. Όταν δεν αποδεχτείς, είναι το μεγαλύτερο, η μεγαλύτερη πληγή και για τον ίδιο τον γονιό, αλλά και για το παιδί. Γιατί τα παιδιά διαισθάνονται, όταν οι γονείς είναι στεναχωρημένοι, είναι και τα παιδιά. Όταν οι γονείς είναι χαρούμενοι γονείς, χαρούμενα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό να το αποδεχτούν και να ενσωματώσουν τα παιδιά τους στην κοινωνία. Να μην τρέπονται, να μην φοβούνται, να τολμούν να τα βγάζουν έξω βόλτες. Παντού, όπου πάνε εκείνοι, να μην τρέπονται να ζητάνε βοήθεια. Ο κόσμος είναι ανοιχτός. Απλά ο κόσμος, αρκετός κόσμος είναι από άγνοια, γιατί δεν και από λύπη, από ίχτων που μας βλέπουν μέχρι τώρα. Μπορεί να δεις κόσμο να σε βλέπουν από και ενημέρωση. Ήδη οι γονείς εμείς πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο και το κράτος, οι φορείς. Και καλή ώρα εσείς, μακάρι να είστε καλά. Χρειάζονται πιο πολλές συχνές ενημερώσεις, πιο πολλές εκδηλώσεις να γίνονται, δηλαδή να μην περιμένουν ένα ραδιομαραθώνιο το χρόνο να κάνουν μια εκδήλωση και αυτόν είναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εμείς σαν γονείς να τολμούμε, να μην τρεπόμαστε, να μην φοβόμαστε. Έχει παιδιά που είναι στο φάσμα αυτισμού, που μπορεί να πάνε σε ένα χώρο, να φωνάξουν, να μην φοβούνται οι γονείς, να τα πάρουν. Ο κόσμος είναι ο τρόπος επικοινωνίας ενός παιδιού με φάσμα αυτισμού να φωνάξει. Να αγνοήσουν τον κόσμο, αν τα βλέμματα τα παράξενα γυρίσουν να τους δούνε ή να προσπαθούμε κι εμείς να αγνοούμε, γιατί και τα παράξενα βλέμματα κάποτε μπορεί να τα παρεξηγούμε. Μπορεί να είναι καλοπροαίρετα, μπορεί να μην είναι, ξέρεις, επειδή δεν γνωρίζει ο κόσμος, να μην το παίρνουμε αρνητικά, γιατί και εγώ σας είπα παλιά στις αρχές, έτσι το έπαιρνα πιο αρνητικά. Ύστερα όταν το φιλοσόφισα στην πορεία, λέω και εγώ, ο κόσμος είναι επειδή δεν γνωρίζει. Εντάξει, μπορεί να ακούσει ένα παιδάκι να φωνάζει, μπορεί να νομίζουν ότι δεν ξέρουν ότι πονάει, ότι καλά είναι και εμείς έτσι να τους ενημερώνουμε. Θα μου πεις τώρα, κάθομαι στο μολ και γυρίζει κάποιος και με βλέπει παράξενα, ας πούμε, και λέει, μπορώ να γυρίσω να του πω, μην ανησυχείτε, είναι καλά το παιδί μου, φωνάζει γιατί είναι χαρούμενο. Έτσι, μία κουβέντα δηλαδή, δεν χρειάζεται. Και εκεί θα δώσεις το μήνυμα, είμαι ένα βλέμμα, μπορεί να γυρίσω να χαμογελάσω εγώ προς αυτό το άτομο. Θα δεις ότι θα μου χαμογελάσει. Δηλαδή, το τι δίνουμε και εμείς στους άλλους τον κόσμο, να μην περιμένουμε μόνο από τον κόσμο. Η έγκαιρη παρέμβαση στα μόλις γεννηθούν τα παιδάκια με αναπηρία και εντοπιστεί η διάγνωση τους, βλέπεις τους γονείς δεν έχουν στήριξη όσον αφορά η ψυχολογική στήριξη πιο πολύ. Δηλαδή να τους προετοιμάσουν το ότι
φέρνουν ένα παιδί με αναπηρία, το ότι πρόκειται στο μέλλον να έχουν κάποιες δυσκολίες και ψυχολογικά να στηριχτούν. Αυτόν υστερούμε λίγο, θέλει από το κράτος έτσι δουλειά ακόμη. Είχαμε πάει με την άντρια μου στην παραλία, στη Λάρνακα. Τελειώσαμε τον μπάνιο μας και είχαμε πάει σε ένα εστιατόριο για φαγητό. Εκεί που καθόμασταν, απέναντι μας είχαν έτσι δύο παιδάκια ηλικίας, μπορώ να πω 10 χρονών, 12, μεγάλα παιδιά. Δεν ήταν η μικρούγια. Και βλέπουν την άντρια μου και αρχίζανε διάφορες έτσι εκφράσεις, την αποθούσαν, ότι επειδή έχει τη σιελόρια της, ότι αηδιάζουν. Και τους λέω εγώ με τον καλύτερο μου τρόπο, παιδάκια μου, ελάτε εδώ να γνωρίσετε την άντρια μου, να τη δείτε από κοντά τους, λέω, έτσι, να τη γνωρίσετε. Και έρχεται ο πατέρας τους εκεί και μου λέει με ένα θράσος και με ένα ύφος, τι λες το μωρό μου, σαν δεν τρέπεσαι. Και του λέω εγώ, καλά του λέω, λέγανε για το παιδί μου, του λέω, με αναπηρία. Κάτι λέγανε τα παιδιά και τους είπα να έρθουν κοντά να τη γνωρίσουν. Δεν είπα κάτι. Δεν σε αφορά εσένα. Εγώ είμαι ειδικός δάσκαλος, ειδικός εκπαιδευτικός και ξέρω πώς να προσεγγίσω τα παιδιά μου. Και άρχισε να μου φωνάζει πραγματικά. Εκείνη την ώρα νόμισα ότι έπεσε ο ουρανός πάνω μου να με πλακώσει. Γέμισαν τα μάτια μου. Του λέω εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Του λέω δεν θέλω να το συνεχίσω. Του λέω μέχρι εδώ. Πραγματικά λέω, με πλήγωσε πιο πολύ γιατί μου έχει πει ότι είναι και ειδικός εκπαιδευτικός. Φυσικά τώρα θα μου πείτε, μπορεί να το πει και έτσι. Δεν πιστεύω να υπάρχουν τέτοιοι συνάδελφοι, πραγματικά το λέω. Τόσο πολύ στεναχωρέθηκα, τόσο πολύ με χάραξε αυτό το γεγονός. Και λέω, υπάρχουν τέτοια άτομα στην κοινωνία. Και λέω μετά, λέω μόνη μου και σκέφτομαι, άμα τα ίδια τα παιδάκια του συμπεριφέρθηκαν, από πού οφείλεται, από την οικογένεια. Γι' αυτό πρέπει και οι γονείς να ενημερώνουν τα παιδιά τους. Είναι ότι δείχνουμε εμείς οι γονείς, τα πρότυπα είμαστε οι γονείς. Ότι είμαστε εμείς θα είναι και τα παιδιά μας. Σε όλους τους τομείς, δεν μιλάω μόνο στον τομέα της αναπηρίας. Φυσικά, θα έρθω και τώρα στο άλλον άκρο, ότι βλέπουμε και πάρα πολλούς άνθρωπους, το πόσο είναι ευαίσθητοι με το θέμα αναπηρίας. Και μάλιστα οι οικογένειες με παιδιά. Ένα γεγονός έτσι που μου κάνει φοβερή εντύπωση, ήμασταν στο Μόλ Λεμεσού και καθόμασταν για φαγητό και βλέπω δύο μικρά κοριτσάκια, μικρά, τώρα μιλάμε, θα ήταν 4 χρονών, 5, και έρχονται στην άντρια, τη δίνουν μπαλόνι και γυρίζω πίσω, ήταν η μαμά τους με τον μπαμπά τους και της λέει μαμά, πήγαινε, πήγαινε, δώσε τον μπαλόνι στο κοριτσάκι και πες της και τραγουδάκι. Πραγματικά, καθίσανε και τα δύο κοριτσάκια, τις πήρανε τα χέρια, δεν μας γνωρίζαν. Τις πήρανε τα χέρια, τις κάνανε παλαμάκια, τις τραγουδούσανε και τα δύο κοριτσάκια. Μιλούμε, γεμίσανε τα μάτια μου, άρχισα να κλαίω από τη συγκίνηση μου. Και τις λέω της μαμάς και του παπά, συγχαρητήρια τους λέω. Πραγματικά, δεν έχω λόγια να σας πω. Είσαστε αξιέπαινοι γονείς, είσαστε άξιοι συγχαρητηρίων που θα βγάλετε στον κόσμο, γιατί από μικρά φαίνονται τα παιδιά το πώς θα εξελιχθούν. Το τι ανθρώπους θα βγάλετε στον κόσμο, στην κοινωνία. Αν ήταν όλος ο κόσμος σαν εσάς, θα είμαστε ένας παράδεισος η κοινωνία μας. Όχι μόνο αυτό το περιστατικό, και άλλα περιστατικά βλέπεις να περπατάνε, να έρχονται κοντά μας, να την αγγίζουν. Δηλαδή βλέπεις ότι η κοινωνία μας έχει αλλάξει, έχει ευαισθητοποιηθεί. Βλέπουμε έρχονται πιο κοντά στα παιδιά με και στους ενήλικες, εντάξει, όχι μόνο στα παιδιά με αναπηρία. Και αυτό με χαροποιεί πάρα πολύ. Βλέπεις τη διαφορά, το πώς ήταν ο κόσμος πριν χρόνια και το πώς έχει εξελιχθεί τώρα. Εντάξει, είπαμε, υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά εγώ μιλώ για την πλειονότητα, ότι είμαστε σε καλή πορεία, νομίζω, η κοινωνία μας, αλλά είναι αυτό που λέω ότι δεν πρέπει να παραμένουμε μόνο σε μια μέρα, παγκόσμια μέρα αναπηρίας, σας είπα και πριν στο ραδιομαραθώνιο. Πρέπει να γίνονται πιο συχνές ενημερώσεις. Και στα σχολεία, γιατί τα παιδιά όσον είναι και πιο μικρά, τα παιδάκια πλάθονται.
ο χαρακτήρας τους, η προσωπικότητά τους. Όχι να μένουμε στο γυμνάσιο, είναι αργά πλέον. Να μένουμε από την προσχολική ηλικία, από τον νηπιαγωγείο. Να γίνονται. Εντάξει, τώρα και με τις εντάξεις που υπάρχουν, τα παιδιά με αναπηρία στα σχολεία, στις μονάδες. Γίνονται έτσι η ενσωμάτωση των παιδιών με αναπηρίες. Αλλά πάλι πιστεύω ότι αυτό δεν ξεκινά μόνο από το σχολείο και από την οικογένεια. Δηλαδή το πρώτος σημαντικός κυρίαρχος ρόλος είναι η οικογένεια μετά το σχολείο. Η Άντρια μου είναι 19 χρονών. Θα είναι μέχρι τα 21 της στο ειδικό σχολείο Ευαγγελισμός. Μετά τα 21 υπάρχουν τα κέντρα ημέρας, τα οποία είναι ιδιωτικά. Δεν έχει κάνει το κράτος έναν εξειδικευμένο κέντρο ημέρας για παιδιά με πολλαπλές αναπηρίες. Έχει με πιο ήπιες αναπηρίες, με πολλαπλές αναπηρίες με κινητικά. Δεν έχουμε αρκετές επιλογές. Πολλές φορές δεν έχουν θέσεις να προσλάβουν τα παιδιά. Έχω ακούσει ότι τη φετινή χρονιά έχει γεμίσει το ένα κέντρο, δεν δέχονται άλλα παιδιά και είναι ένας μεγάλος προβληματισμός, ο οποίος συζητώντας και με άλλους γονείς μας προβληματίζει αφάνταστα. Πού θα τα πάρουμε τα παιδιά μας μετά τα 21, τι γίνεται, θα μείνουν σπίτι και τα κέντρα τα εξειδικευμένα τους παρέχουν θεραπείες, γιατί είναι φόρος ζωής που χρειάζονται τις φυσιοθεραπείες τους, τις εργοθεραπείες τους, τις λογοθεραπείες τους στα παιδιά μας. Δεν σταματάει η εκπαίδευσή τους. Και είναι ένας μεγάλος προβληματισμός και ελπίζουμε το κράτος να κάνει κάτι γι' αυτόν, γιατί αυτό με στεναχωρεί πάρα πολύ και νιώθω έτσι έναν άγχος, μια ανασφάλεια, το τι θα γίνει σε 2 χρόνια. Η Άντρια είναι 19 χρονών. Φοιτά στο ειδικό σχολείο Ευαγγελισμός στην Κύπρο. Τη διαφορετικότητά της, γιατί είναι ένα ξεχωριστό μωρό. Δεν είναι σαν όλα τα άλλα. Ναι, πιο πολύ. Έχει αρκετά μωρά που τη βλέπουν και ψωψωρίζουν ένα στον άλλον. Θα χαθούν τι έχει τούτη, τι ξέρω εγώ. Και διάφορα τέτοια. Μια φορά έναν αγόρι έβγαινε από το public και ήταν την Άντρια και λέει, ήταν που τούτη, τι έχει τούτη. Και είπε ότι ήταν πελή. Θέλω να τους θυμωθώ. Πήγαινε σπίτι σας και δείτε τον εαυτό σας εσείς πρώτα σε έναν καθρέφτη. Όχι να μιλάτε, να λέτε πράγματα για τους άλλους. Να κοιτάτε τον εαυτό σας. Θα ήθελα να συμπεριφερόνται πιο καλά κάποιοι. Γιατί, όπως είπα πριν, έχει πολλούς που κοροϊδεύουν. Έχει πολλά μωράκια που την αγαπήσαν και παίζα μαζί της. Κοκκινί μόλε! Κοκκινί μόλε! Καλή χρονιά σου! We love Google Team!